Λοιπόν, πηγαίνουμε Ντουμπάι. Διότι μια ωραιότατη κυρία την οποία είχαμε γνωρίσει στο ενιδρίο στο Ιράκ, ένα καταπληκτικό ενιδρίο, επαγγέλλεται γοργόνα. Τι επάγγελμα κάνεις? Είμαι γοργόνα. Ήταν γοργόνα στο ενιδρίο και τώρα είναι γοργόνα στο Ντουμπάι. Η Μαρίνα Κουκουριτάκη. Γεια σου Μαρίνα. Καλημέρα, τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Τα πάμε γρήγορα γιατί ξέρω ότι πιάνεις δουλειά όπου να είναι. Με συγχωρείς. Όπου να είναι πρέπει να βουτήξω εδώ. Ναι. Βουτάς εκεί πέρα πίσω σε αυτό το ενιδρίο. Πολύ σωστά, ναι. Εντάξει, εντυπωσιακό. Αυτό τι είναι τώρα, είναι κάποιο μουσείο, είναι ξενοδοχείο, είναι επιχείρηση, τι είναι? Είναι το ξενοδοχείο το Atlantis The Palm στο Ντουμπάι και μέσα έχει το ενιδρίο που βλέπετε, το οποίο είναι 10 μέτρα βάθος, 11 εκατομμυρίων λίτρων. Εσύ παίρνεις μια μεγάλη ανάσα και λες, παιδιά, υπάρχουν γοργόνες. Αποδεικνύεται ότι υπάρχουν γοργόνες. Πολύ σωστά. Βουτάμε με ελεύθερη κατάδυση, οπότε κρατάμε την αναπνοή μας σε αυτά τα 10 μέτρα. Πόση ώρα κρατάς την ανάσα σου? Αναλόγως. Στο show είναι περίπου 50 δευτερόλεπτα. Αλλά κανονικά μπορεί να κρατήσεις χωρίς κίνηση και περισσότερο. Ναι. Πώς σε ανακάλυψαν ή τους ανακάλυψες? Με βρήκανε μέσω του LinkedIn και μου έστειλαν λόγω του ότι είχα τα σωστά οι νέοι άνθρωποι πτυχία. από το LinkedIn, αυτή την πλατφόρμα, βρίσκουν δουλειά. Σωστά. Παρουσιάζουν την εργασία τους, το πορτφόλιο τους κτλ. Και βρίσκουν δουλειά. Στο εξωτερικό. Έτσι. Χρησιμοποιείται και στην Ελλάδα, αλλά πρωτίστως στο εξωτερικό. Έχουν δοθεί απίστευτες ευκαιρίες σε ανθρώπους. Πόσο καιρό τώρα είσαι εκεί? Είμαι τώρα 5 μήνες. Μονίμως καλοκαίρι? Όχι ακριβώς. Τώρα έχει παγώσει αρκετά ο καιρός. Μου είπες ότι έχετε και χιονοθύελα. Όχι, αλλά κοντεύει. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Έτσι. Εσύ τώρα αποφάσισες να γίνεις επαγγελματίας γοργόνα. Ενώ για αλλού τράβαγες, αλλά λίγο ο αθλητισμός, λίγο το κέφι, λίγο η προπόνηση. Όχι, πάντα έψαχνα ένα επάγγελμα με βάση τη θάλασσα. Οπότε αυτό το αντιπροσωπεύει νομίζω κατάλληλα. Άρα μένεις εκεί, τέλος, έτσι. Ναι. Πόση διαφορά έχει ο μισθός, χωρίς να μας πει πόσο παίρνει, αλλά πόση διαφορά έχει από την Ελλάδα? Το ερώτημα είναι 5 ή 6 φορές πιο πάνω από την Ελλάδα? Όχι, είναι αρκετό για αυτό που κάνουμε. Και το οποίο σου επιτρέπει να αποταμιεύεις κιόλας. Σωστά. Πώς είναι ως λαός στα Αραβικά Εμιράτα, οι Άραβες επί της ουσίας? Εντάξει, είναι πάρα πολύ χαλαρά σε σχέση με αυτό που μας δίνουν σαν εικόνα. Ναι. Στο Ντουμπάι είναι πολιτισμός διαφορετικός. Γιατί τώρα ως γοργόνα είσαι θεωρητικά ημίγυμνη. Άρα, εντάξει, να μην πω σε λεπτομέρειες, ναι, κάποιος μπορεί να τους ενοχλεί. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα στο Ντουμπάι τουλάχιστον. Αν ήμουν Αμπουντάμπι θα υπήρχε πρόβλημα. Ναι, είναι πιο διάσημο, πιο strict λίγο, πιο δυτικά. Είσαι η μόνη γοργόνα ή έχεις και κάποιους συναδέλφους? Έχω 4 συναδέλφισες. Μόνο γοργόνες, δεν υπάρχει κανένας γοργόνος? Μόνο γοργόνες. Αυτό είναι η μοναδική διαφορά στο Ντουμπάι. Το ότι δεν θέλουν άντρες, θέλουν γυναίκες. Τι να ρωτήσεις, Σπύρο? Καταρχάς έχει γαργαρίες μέσα το ιδρύο, ήθελα να ρωτήσω το πρώτο. Και αν έχει και κανένα διάσημο, γιατί το Atlantis είναι από τα πιο καλά ξενοδοχεία στον κόσμο. Έχει καρχαρίες μέσα, σαλάχια, έχει γενικά επικίνδυνα ψάρια. Έχει 20 καρχαρίες με 7 διαφορετικά είδη. Με τους οποίους κολυμπάς? Ναι. Δεν ανησυχείς μήπως κάποια στιγμή κάποιος θέλει μια εναλλακτική διατροφή? Φοβόμαστε λίγο, αλλά όχι τόσο πολύ. Σεβόμαστε το περιβάλλον τους και μας σέβονται και αυτά. Και δεν έχουν βάλει και καρχαρία τίγρη μέσα και διάφορους άλλους. Ναι. Και σαλάχια βλέπω, κοινά οι καρχαρίες. Είναι διάφορα καρχαριοειδή, καρχαρία σαγελάδα που λένε. Κάνα διάσημο. Από διάσημους. Τι γίνεται? Από διάσημους, εντάξει, δεν έχω τύχει να δω κάποιον ακόμα. Αλλά Όταν είσαι μες στο νερό μπορείς να δεις. Δεν βλέπεις καθόλου. Βλέπεις έτσι πολύ θολά. Είναι θολά. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δουλειά. Μας συγχωρείτε για την Ευχαριστώ καθυστέρηση. Εντυπωσιακές εικόνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοίταξε εδώ που θα βουτήξει η κοπέλα. Επάγγελμα. Ναι, πριν το